βοηθήσω. Τι λέει? Δεν. Ναι. Ελλάδα, να κάνουμε το μέλλον. Ωραία, δεν. Της ομάδας και στο αποτέλεσμα. Εντάξει, δεν πάει να πει ότι κάποιος είναι καλύτερος και κάποιος ξέρει λιγότερα. Όλοι ξέρουμε διαφορετικά πράγματα και αυτό θα μοιραστούμε. Μπορούμε να το γράψουμε. Δηλαδή, με ποιο τρόπο? Ότι θα συνεισφέρει καθένας με τον τρόπο στην ομάδα. Άρα είναι μία από τις προσδοκίες ότι να συνεισφέρω με τον δικό μου τρόπο στην ομάδα. Άρα, πώς είσαι? Ίδιες, ωραία. Οπότε είμαστε Ακάχ. Αλή. Αράπ. Βάκας. Χριστίνα, Χρήστος. Ηλίας. Κατερίνα, Κώστας. Μαριλένα, Μιχάλης. Νίκη, Σαμάρα. Στέλλα, Βακάς. Ρακή, Νίκη. Γιώργος. Κρίδων. Ζάχετ. Ζέιν. Ζαμάν. Πολύ ιστορικός σταθμός. 1800. Πολύ παλιά. Κοιτάξτε το κτίριο. The ancient dream. অনেক দিন আগের কথা আমার একটা জাগ্রত স্বপ্ন ছিল আমি হব চ্যাম্প এমন এক মানুষ হব যদি শাড়ির সাথে পরিশ্রম সেটাই হবে হাল ফ্যাশন আমার স্বপ্নরা এখন আর জেগে নেই এখন তারা দুঃস্বপ্ন মূর্খে মুড়ি দিয়ে ঘুমায় প্রতিবানিত Στριμωγμένος ανάμεσα σε βουνό και σε θάλασσα ο Βόλος. Η πρωτεύουσα ενός νομού που άλλοι τον παρομοιάζουν με δαγκάνα σκορπιού και άλλοι με μισάνη και αγκαλιά. Φαίνεται να βρίσκεται στο σημείο τομής ενός νοερού ελλαδικού στρατού. Τύχη και συνάμα τυχεία για τους κατοίκους του. Να ξέρουν ότι ισορροπούν ανάμεσα στη Μητρόπολη του Νότου, την Αθήνα και την πρωτεύουσα των Βαλκανίων, τη Θεσσαλονίκη. Να αισθάνονται στο κέντρο μιας ευθείας που ενώνει το Ιόνιο με τα παράλια της Μικρασίας. Σε περιμένω. Μην ρωτάς γιατί. Μάτε πούτσου. Ποιον. Μην ρωτάς γιατί περιμένει εκείνος που δεν έχει τι να περιμένει και όμως περιμένει. Μάτε πούτσου ποιον χωρίς ζάρκαρα. Είμαστε στη χώρα των αργοναυτών. Το έργο ήταν ένα μυθικό καράβι που ξεκίνησε πολλά χρόνια πιο πριν από εδώ, από τη Μαγνησία, για να φτάσει πολύ πολύ μακριά για να βρει ένα χρυσαφένιο δέρμα που το ζητούσε κάποιος από τους τοπικούς άρχοντες. Ήταν ένα μεγάλο ταξίδι αυτό και έγινε με ένα πλοίο ξυλίνο την Αργό. Ήταν καλά παιδιά, ήταν τρόφι που δεν φωνάζαν ούτε από τον κάματο, ούτε από την τύψα, ούτε από παγόνια. Είχαν το φρασμό των δέντρων και των κάματων. Ούτως είχαν τα πράγματα μέχρι της παραμονής των Χριστουγέννων του έτους 1860 κάτι. Ο καπετάν Καντάκης προ 5 ημερών είχε πλεύσει με την βρατσέρα του στην απέναντι νήσον με φορτίων αμνών και ρήφων και ήλπιζε ότι θα εόρταζε τα Χριστούγεννα στην οικία του. Γιάννης Ρίτσος στο αδιάφατο. Άνθρωποι ρυψοκίνδυνοι ήταν, δεν το περηφανευόταν ωστόσο. Έσπασε το θερμόμετρο, ο υδράργυρος σκόρπισε. Σαν φτάσαμε στα σύνορα μας σταμάτησαν.
Τα ψεύτικα διαβατήρια ήταν έγκυρα. Εμείς δεν περάσαμε. To dry up how it is. Do it with pencil first. 14 Αυγούστου 1947 προκήρυξη ανεξαρτησία του Πακιστάν. How you want to put that? A picture. Όπως ακουστείς, θα σου πω τα γράμματα με Μετά. Is la iota αυτό. Is La ban. Population, this capital, this. Αυτό πληθυσμό. About the war, what do you want to say about the war? Α, κάτι ναι. Yes, I think the code of the code of Hammurabi. Yes. I think here because his name, like here. Okay. And after that we will put the laws and this the explanation of Yes. Okay. The name here. Yes. Can you make it like a little bit like someone can see it? Big. Yeah. Okay. Medium. Code of Hammurabi. No name, just what I like. No name. Dinos. Something about the show. I am a person who likes the optimism sometimes. Sometimes I cannot like. That's it. Can you? Όπως έτσι καταλάβεις, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το καλό φαγητό. Και γι' αυτό το φάω που με ευχαρίστησε. Βλέπετε, νομίζω ότι πολλοί μένετε στη Μακρινίτσα. Άρα καταλάβατε που είναι ο φωτογράφος. Όλο αυτό εδώ πέρα η πόλη που βλέπετε είναι πολύ καινούρια. Ο πρώτος κάτοικος ήρθε το 1850. Επίσης, σχεδόν όλος έπεσε στους σεισμούς το 1955. Όσοι είναι πολύ καλοί στη γεωγραφία να προσανατολιστούν, είμαστε εδώ. Το κόκκινο άσπρο γύρω-γύρω είναι το κάστρο του λόφου των Παλαιών. Εδώ θα περπατήσουμε. Εδώ είναι η συνεχής κατοίκηση. Βλέπετε πόσο κοντά εδώ είναι το λιμάνι. Έγιναν αμέσως οι σιδηρόδρομοι και βλέπετε από πάνω το πήλιο. Που το πήλιο είναι αυτός που το τροφοδότησε με κατοίκους. Στους πρώτους 12 δημάρχους του Βόλου όλοι είναι από το πήλιο. Οι 6 είναι από την Πορταριά. I have this poster, it's about my country, Iraq, and I will explain for you what's the Iraq, because I believe that the majority, they don't know many things about Iraq. So, yeah. This is the flag of Iraq, the flag of now. This is the flag I will explain for it later. This is the first civilization in Iraq, Sumer. It's the earliest one. 14 Αυγούστος του 1947 έγινε η προκήρυξη της ανεξαρτησίας από το Υγεία και πρόδερο. Η σημαία του Αφγανιστάν έχει 3 χρώματα. Είναι το μαύρο, το οποίο συμβολίζει τα πολλά προβλήματα που έχει περάσει η χώρα. Το κόκκινο, το οποίο είναι το αίμα που έχει χυθεί.
με όλους αυτούς τους πολέμους, και το πράσινο που συμβολίζει την ελπίδα. Μπράβο! Ευχαριστούμε. Πώς είναι το ευχαριστώ στα παστού? Μανάνα. Πώς? Μανάνα. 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 Ήταν το τζαμί. Χτίστηκε το 1450 περίπου, μόλις εγκαταστάθηκαν οι μουσουλμάνοι στη Θεσσαλία. This is our national flag. Ποιο είναι η σημαία? He is the youth leader of first youth leader in Bangladesh. His name is Sheikh Mujibur Rahman. He is born 17 March 1920. Ήταν 4 ενιαία κτίρια πριν το 1881 επί Οθωμανών στη Θεσσαλία, εμπορικά. Έτσι ξεκίνησε ο Βόλος. Έξω από το κάστρο, μαγαζιά που οι πρώτοι κάτοικοι κάναν και τα σπίτια τους πάνω από την αποθήκη. Τα παλιά μαγαζιά εδώ, τα νέα μαγαζιά 10 χρόνια μετά στην Ιολκού, γι' αυτό και η συνοικία ονομάστηκε παλιά. Η ενεργοποίηση της ομάδας. Κάθε φορά ένας ή μία θα μπαίνει στο κέντρο, θα κάνει μία κίνηση και οι υπόλοιποι την επαναλαμβάνουν. Και αυτός που θα είναι στο κέντρο θα λέει που του αρέσει να συχνάζει στο Βόλο. Γιατί το θέμα της σημερινής διαδρομής είναι τα στέκια των φοιτητών στο Βόλο. Είμαι η Μαριέλα και βγαίνω από τη Σεσσαπολισιά. Είμαι η Στέλλα και μου αρέσει να πηγαίνω στο κορδόνι. Βρισκόμαστε στην αρχή από το πάρκο του Αγίου Κωνσταντίνου και συγκεκριμένα σε ένα μέρος από τα Πεζούλια. Εδώ έρχονται φοιτητές κυρίως το καλοκαίρι πάλι και μέρες που έχει καλό καιρό, είτε ενδιάμεσα από μαθήματα είτε από τις δουλειές τους. Κάποιοι γυμνάζονται κατά μήκος της θάλασσας, της παραλίας, και άλλοι μαζεύονται παρέες, ακούνε μουσική, χορεύουν. Γενικότερα υπάρχει πολύ κόσμο. Το θράψτη του λιμανιού γνωρίζουμε τι είναι. Λοιπόν, ουσιαστικά σταματάει τα κύματα έτσι ώστε να μην μπαίνουν στο λιμάνι και ταράζουν τις βάρκες και όλα αυτά. Έχει μήκος 1 χιλιόμετρο. Όχι. Νομίζω... Όχι, 1 χιλιόμετρο. Πιο λίγο. Όχι, δεν είναι πιο πολύ, 1 χιλιόμετρο. Ahí, bandita. Στην παραλία έχουμε πιει σχεδόν όλοι μας το πρώτο μας καφέ. Είναι η πρώτη ανάμνηση με καφέ που έχουμε στο Βόλο. Γιατί δεν είχαμε ανέβει πιο απάνω. Ναι, σχολική τρούμπη. Και είναι ο καφές ο κλασικός στην παραλία. Και από εδώ ο Αλή λέει ότι έρχεται πολύ συχνά για καφέ στην παραλία. Πίνει και καφέ και τσάι, εξαρτάται. Και το βρίσκει πάρα πολύ απολαυστικό το να μπορεί να πίνει καφέ κοντά στην παραλία. Απλά κρυπόταν να το πει. Από εδώ και πέρα ξεκινάνε τα τσιπουράδικα, το σήμα κατά τεθέν του Βόλου. Όλος ο κόσμος που έρχεται ως επισκέπτης θα έρθει σε ένα τσιπουράδικο σίγουρα να δοκιμάσει το τσίπουρο, τον ντόπιο κυρίως, και τους μεζέδες. Βρισκόμαστε στην πλατεία Δικήρικο, Τζόρτζο Δικήρικο, η οποία έχει πάρει το όνομά της από έναν ζωγράφο, ο οποίος έχει μεγαλώσει εδώ πέρα στον Βόλο. Σε αυτό το σημείο γενικότερα περνάνε πάρα πολλοί φοιτητές, γιατί είναι πέρασμα
για τη βιβλιοθήκη, για τα μαγαζιά τα φοιτητικά που έχει εκεί πέρα και βγαίνουν. Είναι η παραλία, οπότε συναντάς πολύ συχνά φοιτητές. Εμένα μου αρέσει πολύ. Το παιδί εδώ. Okay, try. Σταματήπρακα. Λόλε. Δεν γλύψαν και την πήγε. Το ποτιστήρι είναι το πιο γνωστό μαγαζί για τους φοιτητές στο Βόλο. Και εγώ σαν φοιτήτρια όταν ήρθα πρώτο για το ποτιστήρι άκουσα. Και εγώ. Ναι, είναι πολύ δημοφιλές νομίζω γιατί είναι από παλιά. Παίζει έντεχνη μουσική που νομίζω ότι είναι και πολύ γνωστή για τους φοιτητές. Έχει τις ψημένες ραγκές που είναι το ποτό ας πούμε, για το ποτιστήρι το γνωστό. Έχει το popcorn που νομίζω ότι το κάνουν επίτηδες, ψήνουν popcorn για να περνάει, να μυρίζει εδώ πέρα ο κόσμος και να μπαίνει μέσα. Και επίσης σε αυτό το μαγαζί δεν βρίσκεις ποτέ να κάτσεις. Δεν ξέρω αν είμαι μόνη, αλλά νομίζω ότι ποτέ δεν βρίσκεις να κάτσεις. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Άγιο Νικόλαο. Τόση ώρα κινούμαστε στο κέντρο του Βόλου, αλλά ο Άγιος Νικόλαος ίσως θεωρείται η καρδιά του κέντρου. Πέρα από την πλατεία του Αγίου Νικολάου βλέπουμε την εκκλησία. Η περιοχή αυτή θυμίζεται για τα ραντεβού των φοιτητών. Είναι ένα μέρος όπου όταν θέλεις να κανονίσεις μια βραδινή σου έξοδο ή γενικότερα μια έξοδο, είναι τόπο συνάντησης, λες θα βρεθούμε στον Άγιο Νικόλαο και όλοι περιμένουν εδώ στο Παγκάκια να συναντηθούν. Ωραία, λοιπόν, αυτή εδώ η περιοχή όλη είναι ένας πεζόδρομος, λέγεται Τάκη Κονομάκη και υπάρχουν πάρα πολλά μαγαζιά που επίσης είναι φοιτητικά στέκια. Πολλά κλείνουν το καλοκαίρι, άλλα ανοίγουν. Αναλόγως, έχει για όλα τα γούστα, έχει πιο ήρεμα μαγαζιά, έχει μαγαζιά με πιο δυνατή μουσική, έχει πολύ ωραίες πυραρίες. Και μόλις είχα δουλειά, και μου τι να πω. Βρήκες δουλειά? Ναι. Τι δουλειά? Πρώτα δουλεύα στα χωράφια, στα μαγαζιά, μακρινίτια, στα χωράφια και μετά ξενοδοχεία. Και από τότε μέχρι τώρα δουλεύω ξενοδοχεία. Αυτά. Βίντεο, Ωραία περάσαμε σήμερα, έτσι. Θα τα βραδείξω όλα κάτω και θα φύγω. Πού θα πας ρε παλικάρι? Θα τα βραδείξω σου το σηκώνω και κουτιά. Οι Έλληνες από την Ελλάδα κατοίκησαν στην Μικρά Ασία από τον 6ο αιώνα π.Χ. Και μάλιστα έδειχνα τώρα και στο κύριο Μάγο εδώ. Θέλω να δείτε ένα χάρτη της Μικράς Ασίας, αυτός, όπου βλέπετε, εδώ είναι της Ασίας, της Τουρκίας ας πούμε, όπου εδώ όπου βλέπετε μαύρες είναι από την εποχή που ζούσαν οι Έλληνες εκεί. Και μάλιστα αυτό εδώ είναι από την έλευση του Πατριάρχη. Τώρα έχει πολύ μεγάλη ανεκδοτολογία να σας πω αυτά ήταν από τα εδώ ήταν η περιοχή που ήταν από τα πρώτα σπίτια που χτιστήκαν. Αυτές οι πλατείες θα δείτε ότι λέγονται τα τετράγωνα. Τι σημαίνει τετράγωνο? Είναι ένα οικοδομικό τετράγωνο, έτσι,
που στέγαζαν 42 οικογένειες. 40 τετραγωνικά το κάθε σπίτι. Αυτές οι πλατείες που έχουν δημιουργηθεί στο κέντρο, θα δούμε κι άλλη μία από εκεί καλύτερα για να μην... Είναι όλα μέχρι κάτω την Δημοκρατίας, είναι το επόμενο τετράγωνο, Εδώ πέρα λοιπόν στη μέση ήταν τα κοινόχρηστα, οι κοινόχρηστες τουαλέτες και τα πλυσταριά. Κάθε οικογένεια, κάθε 4 οικογένειες είχαν μία τουαλέτα και το πλυσταριό ήταν κοινόχρηστο για όλους. Τα περισσότερα μετά τα γκρεμίσανε και τα ξαναφτιάξανε στο μικρό οικοπεδάκι, αλλά το κάνανε διόρροπο. Αυτό ήταν η παραχώρηση του κράτους, της ΕΑΠ, έτσι. Αυτά είναι κοινόχρηστα, είναι ό,τι είχε μείνει από τα κοινόχρηστα, βλέπετε. Κοινόχρηστες τουαλέτες από μία πορτίτσα και εδώ είναι η πλατεία, όχι εδώ είναι τα τζαμαλιώτικα. Δεν έχουμε φωτογραφία παλιά από τα τζαμαλιώτικα. Κοίταξε, εγώ ξεκίνησα να πηγαίνω στη Φιλίππο Θαλάσσα το 1996. Από το 1996 σας έφερα εδώ για να δείτε ένα από τα πρώτα πράγματα που κάνανε οι πρόσφυγες, εκτός από την εκκλησία, ήταν να έχουν δική τους ομάδα και γήπεδο. Ο Βόλος, ολόκληρος Βόλος, δεν έχει ιδιόκτητο γήπεδο. Η Νίκη Βόλου, που είναι η προσφυγική ομάδα, έχει ιδιόκτητο γήπεδο. Επίσης, ο Πανιώνιος έχει ιδιόκτητο γήπεδο. Δεν είναι τυχαίο που οι πρόσφυγοι, δεν είναι τυχαίο, μόνο οι μικρασιατικές ομάδες έχουν δικά, μόνο, εντάξει, και ο Παναθηναϊκός, ας πούμε. Αλλά ο Παναθηναϊκός ήταν μια μεγάλη ΠΑΕ, έτσι. Η Νίκη Βόλου τι ήτανε 5 πρόσφυγες, ας πούμε, οι οποίοι τι κάναν, βάλανε λεφτά, γιατί, για να αγοράσουν να είναι δικό τους. Από όλα, Από όλα, τεχνίτης, δημοσπίτης. Για τη Σερμία που θα συνεχίσει. Μια όμορφη διαδρομή σήμερα. Εδώ μας αφηγούνται ιστορίες 19 στον Όλυμπο. Μαΐου. Όχι πολύ καλή τώρα. Έλα, αργυράκια στο πάνω, όλο καλυτερίνη. Αυτό η δική μας είναι μας φάρει από πράγμα, χωρίς καλύψη. Από εκεί έχεις κανένα αργυράκια αυτό. Όχι, είναι ο παππούς μου από αυτό. Όπως δεν υπάρχει παιδιά. Πάντως μέχρι που φροντίζει, έρχεται το μεσόνι, το φροντίζει. Ναι. Να ξαφνικάσουν λίγο. Έχω να βρει
Έδαφος, σίγουρα για το έδαφος. Μπορούμε να βρούμε εδώ. Λοιπόν, προπατήστε, δεν θα φτάσουμε. Ποτέ. Με αυτό το ρυθμό. Γιατί? Είναι αυτό, δεν είναι. Εδώ είναι μικρά. बड़ी ठंडक है आज अंदर Κάτι κουρασμένα παλικάρια. Ήταν μια εμπειρία μοναδική γιατί νομίζω σπάσαμε κάποια στερεότυπα και τα προσωπικά που είχε ο κάθε άνθρωπος και γενικότερα αυτά που ισχύουν στην κοινωνία, και αυτό θεωρώ ότι περάσαμε και έξω και σε άλλα παιδιά, είτε του πανεπιστημίου είτε σε αυτούς που μας έβλεπαν τους ανθρώπους έξω, να κάνουμε παρέα όλοι μαζί. Μπορεί να φαινόταν περίεργο σε κάποιους, σε άλλους όχι, αλλά εγώ προσωπικά ένιωθα πάρα πολύ όμορφα που ήρθα σε επαφή με άλλους πολιτισμούς, με άλλα παιδιά, έμαθα τις ανάγκες τους και σίγουρα αυτό θα διατηρηθεί αυτή η γνωριμία και όντως χάρηκα πολύ που γνώρισα αυτά τα παιδιά. Εγώ θα κρατήσω τη λέξη που είπε η Μαρία, τη γνωριμία, γιατί θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό κατάφερε να μας γνωρίσει νέους ανθρώπους και νέες τοποθεσίες που ενώ ζούσαμε στην πόλη του Βόλου δεν είχαμε όλη την ευκαιρία να γνωρίσουμε. Σίγουρα μεγάλο στοιχείο όλης αυτής της δράσης ήταν η αλληλεπίδραση. Και όντως ισχύει αυτό που είπε η Μαρία, ότι μπορεί οι συμφοιτητές μας να μας έβλεπαν έξω με τα παιδιά, που τυχαίνει πολλές φορές να μας δουν με τα παιδιά και να μας κοιτάνε περίεργα, αλλά εμείς νιώθουμε ωραία. Γιατί είναι όλα θέμα χρόνου μέχρι να γνωρίσεις κάποιον για να μπορέσεις να σπάσεις αυτά τα στερεότυπα που είπε και η Μαρία. Η Μακρινίτσα έχει μια ιστορία από το 1200 περίπου. Πώς είναι μεγάλη. Τρώμε πολλές ώρες να εξηγήσουμε πώς διαμορφώθηκε το χωριό εδώ πέρα. Έτσι, απλώς για να ξέρετε, έγινε από κάποιους απογοητευμένους άρχοντες του Βυζαντίου, οι οποίοι είχαν βαρεθεί την ηθική εκεί κατάπτωση και την παρακμή στα σαλόνια και της αυτοκρατορίας της Ειρηνής, και ήρθαν εδώ πέρα για να μονάσουν, μετανιωμένοι για τις αμαρτίες που κάνουν. Ήρθαν λοιπόν εδώ πέρα, είδαν εδώ την κεντρική κρίνη. Δεν υπήρχε κεντρική, υπήρχε ένα σημείο που έβγαζε νερό και γύρω-γύρω σιγά-σιγά έφτιαξαν ένα μοναστήρι και έτσι ξεκίνησε η ιστορία της Μακρινίτσας. Κάποια πράγματα της κρίνης, μια που συναντήσουμε πολλές, αυτή δεν έχει βέβαια νερό, δεν έχει σταματήσει νερό. Οι κρίνες ήταν κάτι όπως είπαμε κοινόχρηστο, το οποίο περνούσε εδώ ο διαβάτης, ο περιπατητής, ο διψασμένος να πιει λίγο νεράκι. Βέβαια δεν ήταν για το διαβάτη κυρίως, ήταν για τα σπίτια εδώ στη γύρω-γύρω συνοικία, για να έρθει η κοπέλα για να γεμίσει το δοχείο. Να πάει στο σπίτι, δεν υπήρχε σωλήνα να πάει νερό στο σπίτι. Έτσι λοιπόν οι καθημερινές ανάγκες που είναι αυξημένες για ένα σπίτι έπρεπε να ικανοποιούνται από την κρίνη, για να μην πάει πολύ μακριά η κοπέλα. Έτσι ξεκίνησε γιατί υπάρχουν τόσες πολλές. Δεν υπάρχει άλλο μέρος στην Ελλάδα, στον κόσμο, που έχει 55 τέτοιες κατασκευές. Σήμερα αυτό μαζί με κάποια άλλα βότανα, όπως το φυτιλάκι και κάποια άλλα, έχω δει μάλιστα και διαφήμιση στη τηλεόραση, το δίνουν για τις πέτρες στα νεφρά. Έχει και άλλες χρήσεις. Για έναν φυσικό τρόπο για τις πέτρες. Είναι λοιπόν το σκορπίδι αυτό εδώ. Και εδώ βέβαια βλέπουμε να κάνουμε και μια ερώτηση επανάληψης. Το αλλεργικό, πώς το είπαμε? Περδικάκι. Πολύ ωραίο. Σχολείο Μακρινίτσας. Είναι από μια νεότερη σειρά σχολείων που χτίστηκαν, είναι του 1919, αν θυμάμαι καλά. Είχε νηπιαγωγείο κάτω και δημοτικό σε άλλες αίθουσες. Έκλεισε πριν από κάποια χρόνια, όταν έκλεισαν πάρα πολλά σχολεία στην Ελλάδα, χωρίς να εξετάσουν τις συνέπειες που θα έχει αυτό για το χωριό. Κλείνοντας λοιπόν το σχολείο και φεύγοντας τα παιδιά, φύγαν και οικογένειες από το χωριό, ερήμωσε ακόμη περισσότερο το χωριό. Ποια ήταν η αγαπημένη σου διαδρομή που κάναμε? Μίλιες Καλανέρα. Ναι, Γιατί? Γιατί πρώτη φορά είχα περπατήσει άλλο χωριό. Μόνο εγώ περπατάω μόνο εδώ Μακρινίτσα.
Πρώτη Και φορά ήταν η πρώτη φορά που βγήκες εκτός χωριού να περπατήσεις, μάλιστα. Ναι, σε αυτά. Και στη Μακρινίτσα μας είπε πολλά πράγματα ο Ντελιντάρα, γιατί κάθε μέρα εδώ δουλεύει και πηγαίνει σε πάρα πολλά μέρη. Και μας είπε πολλά πράγματα που δεν ξέραμε, παρόλο που έχουμε έρθει και εμείς πολλές φορές. Ξέρω και πιο πολλά. Αυτό που ήταν πιο άξιο να ακουστεί είναι ότι ο κόσμος εδώ στη Μακρινίτσα τους έχει δεχτεί πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ θετικοί μαζί τους. Ναι. Νομίζω ότι το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που έχει το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι η συνύπαρξη, συνάντηση και συνεργασία ανάμεσα σε 3 διαφορετικές ομάδες. Από τη μια έχουμε τις φοιτήτριες του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας που είναι υποψήφιες εκπαιδευτικοί, από την άλλη έχουμε τα νέα παιδιά συνόδευτοι ανήλικοι αιτούντες άσυλο και η τρίτη ομάδα είναι οι ενήλικοι μαθητές του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας. 3 ομάδες που προέρχονται από 3 εντελώς διαφορετικά περιβάλλοντα και μέσα από το πρόγραμμα βρίσκουν τα σημεία επαφής. Διασταυρώνονται, μπορούμε να πούμε κατά κάποιο τρόπο, οι ζωές, οι εμπειρίες, τα βιώματα, γνωρίζονται οι άνθρωποι μεταξύ τους και με τον τρόπο αυτό, ίσως ο τρόπος αυτός είναι η καλύτερη απάντηση απέναντι στην ξενοφοβία, απέναντι στις διακρίσεις, στις ρατσιστικές αντιλήψεις που δυστυχώς όλο και περισσότερο τις ακούμε στους χώρους που ζούμε. Ανταλλάσσουμε εμπειρίες για τους τρόπους που περνάμε την καθημερινότητά μας, για τους τόπους που διασκεδάζουμε και μέσα από όλα αυτά γνωριζόμαστε καλύτερα. Ουσιαστικά καταφέρνουμε το σκοπό της διαπολιτισμικής εκπαίδευσης που είναι η αλληλεπίδραση ανάμεσά μας, η γνωριμία και ανταλλαγή με την εταιρότητα, με την διαφορετικότητα. Νομίζω ότι αυτό ακριβώς είναι και η μεγάλη πρόκληση της σημερινής εποχής και το πρόγραμμα, αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα του Roots ανταποκρίνεται με τον καλύτερο, θα έλεγα, δυνατό τρόπο σε αυτή την πρόκληση. Μαζί σου μόνο. Κούρι μαρδία. Κούρι μαρδία. Τερέτε. Τερέτε. Με του τωραγιάτα. Με του τωραγιάτα. Μαρία καλ. Μαρία καλ. Χάλε νάμα νάμα. Χάλε νάμα νάμα. Πιάρ σόνεα. Πιάρ σόνεα. Μποτία ριβίνα. Μποτία ριβίνα. Καριά καλ. Καριά καλ. Μπράβο!